Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Ένα αγαπημένο φαγητό, το οποίο είναι αυτό το λαχανιστό, τα κολοκυθάκια, τα γεμιστά, ναι, τα οποία σήμερα τα έχουμε κάνει νηστίσιμα όμως. Θα σας δείξω μια πολύ εύκολη τεχνική πώς θα το κάνετε στο φούρνο αντί για την κατσαρόλα, γιατί έτσι μπορούμε να φτιάξουμε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα. Εντάξει, και αυτή η κρέμα που βλέπετε από πάνω δεν είναι αυγολέμονο, είναι μια κρέμα που θα φτιάξουμε με λεμόνι, χωρίς βούτυρο και όπως είπε η Κατερίνα πιο πριν, νηστίσιμο. Άρε, μάστορα, δεν είσαι σεφ, είσαι επιστήμονα. Τι να βάλω, από πού, από πού, από εδώ θα βάλω. Καλύτερο, θα σου βάλω, βάλω και εγώ λίγο σατσούλα έτσι μπόλι και εδώ πέρα, μας και βάλω στο πιάτο, να βάλουμε μετά. Λοιπόν, είναι τέλειο, όπως είπα, θα το κάνουμε στο φούρνο με ένα ταψί με αλουμινόχαρτο και θα φέρουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Δηλαδή, θα δημιουργήσουμε συνθήκες κατσαρόλας στο φούρνο. Γιατί το ξέρω ότι είναι ένα μπελαλίδικο φαγητό, το οποίο αν έχετε άτομα στην οικογένεια τα οποία τρώνε πολύ, μπορείτε να φτιάξετε μια κατσαρόλα και να το φάνε δύο άτομα τώρα. Αυτό, γιατί είναι και λαχταριστό φαγητό. Οπότε με αυτή την τεχνική θα το φτιάξετε σε πολύ μεγαλύτερη ποσότητα. Τέλεια. Πάμε να ξεκινήσουμε να δούμε τα υλικά της κάρτας. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Νηστίσιμα γεμιστά κολοκυθάκια με κρέμα λεμονιού. Θα χρειαστούμε 15 με 20 χοντρά μεσαία κολοκυθάκια, 3 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο, ένα μεγάλο κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 σκελίδες σκόρδο, 1,5 κούπα ρύζι καρολίνα ή γλασέ. Εξαιρετικό. Ξύσμα και χυμό, συγγνώμη, από ένα λεμόνι, 2 φλιτζάνια νερό, μισό ματσάκι μαϊντανό, 1/3 από ένα ματσάκι μάραθο, 15 περίπου μεσαία φύλλα δυόσμου ψιλοκομμένα. Μάραθος κάνει δουλειά πολύ. Τέλεια. 3 με 4 φλιτζάνια ζωμό λαχανικών. Και πάμε τώρα για την κρέμα λεμονιού. Θα χρειαστούμε νηστίσιμη, το τονίζω. 3 κουταλιές σούπας ελαιόλαδο, 4 κουταλιές της σούπας αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 2 κούπες ζωμό από το ταψί που έχει μείνει, που έχουμε μαγειρέψει τα κολοκυθάκια, χυμό από ένα λεμόνι, αλάτι πιπέρι και στο τέλος θα ρίξετε ακόμα 3 με 4 κουταλιές σούπας μάραθο, έτσι ώστε να ενισχύσετε τη γεύση. Αυτά. Πάρα βλέπετε, πολύ ελαφρύ, πάρα νηστίσιμο, νηστίσιμο, απολαυστικό και πραγματικά. Αυτό είναι το πιάτο μου, ε. Τέλεια, αυτό δεν είναι το πιάτο μου. Λίγο μεγαλύτερο, αλλά τέλειο. Λοιπόν, βάλουμε τώρα. Πρώτο βήμα που θα κάνουμε είναι να προθερμάνουμε το φούρνο στους 200 βαθμούς. Πάει αυτό. Το επόμενο βήμα είναι να πάρουμε μια κατσαρόλα και να κάνουμε τη γέμιση. Όπως είπαμε, δεν έχει κιμά, άρα πρέπει για να δώσουμε ωραία γεύση να εμπλουτίσουμε με μπόλικα ωραία έτσι φρέσκα μυρωδικά και ειδικά ο μάραθος είναι τέλειο. Όπως είπε και η Κατερίνα, κάνει τη διαφορά. Να δείξω χαρακτήρα. Ναι, ναι. Αλλά τον καταλαβαίνεις τον μάραθον. Λοιπόν, έχουμε και λέμε κατσαρόλα σε μέτρια προς δυνατή φωτιά, περίπου στο 7 με 8. Ρίχνουμε το ελαιόλαδο και ξεκινάμε να τσιγαρίσουμε το κρεμμυδάκι μαζί με το σκόρδο. Τέλεια. Θα σας πω πολλά μυστικά σήμερα, πώς μπορείτε να κάνετε τη ζωή σας πολύ πιο εύκολη, γενικά με κάποια κόλπα. Και αυτή η τεχνική, η σημερινή, στο φούρνο είναι εξαιρετική και μπορείτε να το κάνετε με κάποιο άλλο φαγητό, αν θέλετε να κάνετε μεγάλη ποσότητα. Ανυπομονούμε. Ανυπομονώ και εγώ να σας το δείξω. Λοιπόν, κρεμμύδι, σκόρδο. Θα βάλουμε λίγο αλάτι και πιπέρι. Ως γνωστόν βοηθάει στην αρχή και εμπλουτίζει καλύτερα τη γεύση. Πιπεράκι. Είναι και αυτή η σάλτσα όμως, λαμπρό. Ναι, ναι. Είναι. Η σάλτσα είδες τι υλικά έχει, πόσα υλικά έχει. Έχει το ζουμί το οποίο έχει βγάλει αυτή την ωραία τα μυρωδικά από το ταψί, ναι, με λεμόνι, ναι, και μάραθο. Αυτό δεν είναι. Και το ελαιόλαδο με το αλεύρι. Λοιπόν, εδώ τώρα βλέπεις πολύ καλά πως αρχίζει και μυρίζει έτσι και μοσχομυρίζει, ναι, το κρεμμυδάκι με το σκόρδο. Θέλουμε περίπου 3-2-3 λεπτά. Εντάξει, να αρχίσει να γίνεται ημιδιαφανές και να παίρνει ένα ωραίο καραμελωμένο χρώμα. Αυτό που μας λες πάντα. Ακριβώς. Όσο γίνεται το κρεμμυδάκι, πάμε να δούμε τι θα κάνουμε με τα κολοκυθάκια. Για να πώς μου λένε, να τα καθαρίσουμε. Όχι. Ναι, κόλλησα. Να τα καθαρίσεις. Από μέσα, πώς λέγονται. Να τα ανοίξουμε. Ναι. Να τα κουφώσουμε, πήγα να πω. Λοιπόν, θα κάνουμε το εξής. Να τα ανοίξουμε μέσα και να βάλουμε τη γέμιση. Αυτό είναι άλλο. Αυτό που λες είναι άλλο. Είναι κουφώνεις το κολοκυθάκι, είναι αλλού. Είναι άλλο. Σημαίνει άλλο πράγμα. Τελείως. Τίποτα, μωρέ, σου πειράζω. Λοιπόν, παίρνουμε τώρα ένα μαχαίρι και κόβουμε το μπροστινό μέρος, εντάξει, και κόβουμε και επίσης λίγο από το πίσω. Εδώ θα χρειαστείτε έναν αποφλοιωτή που συνήθως το χρησιμοποιούμε για τα μήλα ή αλλιώς, πώς λέγεται, εκπυρηνωτής νομίζω. Λοιπόν, εκπυρηνωτής, ναι, κάπως έτσι. Εκπυρήνα, δηλαδή. Λοιπόν, βάζουμε τώρα τον εκπυρηνωτή και γυρνάμε. Σιγά σιγά προσέχοντας τώρα, εδώ θέλει λίγο προσοχή γιατί αν βάλουμε πολύ δύναμη θα σπάσουμε το εξωτερικό μέρος από το κολοκυθάκι το οποίο είναι πολύτιμο. Εδώ καλό είναι να με το χέρι μας το αριστερό
αν είστε δεξιόχειρες. Να κρατάμε λίγο κόντρα έτσι ώστε να νιώθουμε πού βρίσκεται μέσα το εργαλειάκι αυτό και να κάνουμε τη δουλειά μου σε εύκολη. Λοιπόν, εγώ θα φτιάξω το πιάτο για τον Γιάννη Τσιμιτσέλη. Εγώ θα το φτιάξω το πιάτο για τον Γιάννη. Είναι νηστίσιμο, νηστεύεις Γιάννη. Νηστεύει, έρχεται. Συγγνώμη, δεν έφτιαξα μια μπριζόλα σήμερα. Νομίζω έχει έρθει λίγο παρμένο το Τσιμιτσέλη. Έτσι μου φάνηκε. Γιατί ήρθε στα κολοκυθάκια τώρα γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Έχω κάνει το κολοκυθάκι, όπως είδατε, το άδειασα. Εντάξει, θα κάνετε εσείς την αντίστοιχη διαδικασία για όλα τα κολοκυθάκια. Και πάμε τώρα να κάνουμε την ωραία μας γέμιση. Έχουν περάσει 3 με 4 λεπτά εδώ. Επόμενο βήμα είναι το εξής. Ρίχνουμε το ρύζι, μια μισή κούπα. Παίρνω. Ανακατεύουμε. Πολύ ωραία. Γιάννη, να σε κεράσουμε ένα φαγητάκι. Σου έχω κάτι κολοκυθάκια νηστίσιμα γεμιστά με κρέμα λεμονιού που θα γλύφεις και τα δάχτυλά σου. Ο Τσιμιτσέλης νομίζει, ας πω εγώ τι. Δεν νηστεύουνε, Γιάννη μου, παιδί μου. Ο Τσιμιτσέλης νομίζει εγώ, ότι έχει έρθει με ύφος. Εγώ επειδή με πιέζανε δική μου από μικρό, δεν νηστεύω τελευταίες μέρες. Εντάξει. Εγώ θα το πω αυτό. Ο Τσιμιτσέλης νομίζω ότι έχει έρθει με ύφος τύπου για να με φοβήσει να μην του κάνω τις ερωτήσεις που ξέρω θα του κάνω. Θα του τις κάνω. Εντάξει, καλά, έπεσε η περίπτωση τώρα. Λοιπόν, πάμε να τελειώσουμε τη συνταγή μας. Εδώ σε αυτή τη στιγμή έχουμε ρίξει το ριζάκι μας. Και τι θέλουμε τώρα, για να μπορέσει να ψηθεί στο φούρνο, θα ρίξουμε μια μισή. Πόσο είχα δώσει την κάρτα, νομίζω, μια μισή κούπα νερό. Ναι, έτσι ώστε να το απορροφήσει και να μην βράσει εντελώς, να κρατάει λίγο μέσα, εντάξει. Mm-hmm. Όταν βράσει όλο αυτό το μείγμα, θα γίνει στην ουσία ένα σαν ρύζι το οποίο θα είναι μισό μαγειρεμένο, ομό. Τι θα κάνουμε, ψιλοκόβουμε το μαϊντανό, το μάραθο, το δυόσμο και τα ρίχνουμε μέσα. Εντάξει. Στη συνέχεια, ρίχνουμε το ξύσμα, το χυμό λεμόνι. Εγώ την έχω κάνει αυτή τη διαδικασία με ένα πολύ εύκολο τρόπο για να δείτε πώς, αν έχετε αυτή τη σακούλα, θα κάνετε τη ζωή σας πολύ πιο εύκολη και θα τελειώσετε σε 5 φορές γρηγορότερο χρόνο. Αυτή είναι μια σακούλα ζαχαροπλαστικής με τη γέμιση μέσα. Εντάξει. Η γέμιση, να το κόψουμε λίγο. Έχουμε κάνει κανελόνι αυτό. Νομίζω, ναι. Κοίταξε. Η γέμιση είναι το ρύζι το μαγειρεμένο που έχω ρίξει στα μυρωδικά και το χυμό και ξύσμα από το λεμόνι. Εντάξει, μόλις έχει βράσει αυτό θέλει περίπου 10 λεπτάκια. Και τώρα κοίτα πόσο εύκολο. Παίρνουμε τη σακούλα ζαχαροπλαστικής, την κρατάμε στο χέρι μας και βάζουμε τη μύτη μέσα και ζουλάμε. Κοίτα. Θα δεις τώρα ότι. Αυτό είναι πολύ εύκολο. Κοίτα πώς το βλέπεις. Βγήκε. Λοιπόν, αν δεν έχετε εσείς φυσικά, θα το γεμίσετε με ένα κουταλάκι, απλά παίρνει πολύ περισσότερη ώρα. Επίσης, να πω ότι στο εμπόριο υπάρχουν κάποιες σακούλες ζαχαροπλαστικής, οι οποίες δεν είναι μιας χρήσης, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε πολλές φορές και είναι πολύ εύκολο να το χρησιμοποιήσουμε. Πού είναι το ταψί? Εγώ σε αυτή εδώ είναι. Και λοιπόν, βάζεις και το παιδάκι σου και το κάνει. Ακριβώς. Εγώ τώρα παίρνω το ταψί. Εντάξει, βάζω τα δύο επόμενα κολοκυθάκια εδώ και πάμε τώρα να δείξουμε το σημαντικό της συνταγής. Ρίχνουμε περίπου ζωμό 4 κούπες, τόσο όσο θα χρειαστεί για να φτάσει περίπου στο 50%. Εντάξει, τι θέλουμε, όπως είπα πριν, να δημιουργήσουμε συνθήκες κατσαρόλας στο φούρνο. Εντάξει, άρα πάμε να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Αυτό θα γίνει με το εξής. Θα βάλουμε το νεράκι μας εδώ με ένα μικρό μαχαιράκι. Εντάξει, αυτό εδώ χρησιμοποιώ εγώ. Θα κάνουμε κάποιες τρυπούλες. Ναι, θα το αυτό είναι το μικρό μαχαιράκι για το λάμπρο, ναι, βλέπετε. Τώρα έχω αυτό μπροστά μου. Θα κάνουμε κάποιες τρύπες στο κολοκυθάκι, έτσι ώστε να μπορέσει να ψηθεί το ρύζι μέσα στο κέντρο. Και τώρα θα πάρω το αλουμινόχαρτο, το οποίο είναι εδώ, και θα σας πω το εξής. Πολύ σημαντικό για αυτή τη συνταγή είναι να κλείσετε πάρα πολύ καλά το ταψί, τόσο καλά έτσι ώστε να μην μπορεί να δραπετεύσει ο ατμός. Γιατί έτσι θα δημιουργήσουμε μέσα στο ταψί, στο φούρνο, τη συνθήκη της κατσαρόλας και θα βράσει μέχρι μέσα το ρύζι, δηλαδή ο ατμός θα εγκλωβιστεί μέσα στο ταψί, δεν θα μπορεί να φύγει και θα μας πείσει μέχρι μέσα το ρύζι. Ιδανικά μπορείτε να βάλετε 3 με 4 φύλλα αλουμινόχαρτο. Αλλά να πω και κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Για πες. Όταν πολλοί κόσμος φτιάχνει το αλουμινόχαρτο, φτιάχνει το ταψί ωραία, έτσι είναι κλεισμένο, και όταν πάει να το βάλει στο φούρνο, βρίσκει στις μπάρες αριστερά και δεξιά και σκίζεται. Αυτό δεν πρέπει να γίνει. Πρέπει να είστε σίγουροι ότι. Πρέπει να είναι σχεδόν αέριστο εγώ, δηλαδή. Ναι. Πάω λοιπόν τώρα να το βάλω στο σωστά. Κάποια ταψιά στις μπάρες του φούρνου. Έχεις δίκιο. Πολλοί κόσμος πάει να το βάλει ενδιάμεσα από τις μπάρες και τι γίνεται, τρίβεται το αλουμινόχαρτο και σκίζεται. Τσάμπα η δουλειά. Πάμε να τελειώσουμε τώρα. Πάρα πολύ γρήγορη την κρέμα λεμονιού. Ρίχνουμε τώρα το ελαιόλαδο σε ένα μικρό κατσαρολάκι. Μαζί με το αλεύρι. Ωραία. Οπα. Με άγχωσα να ξυζάξεις τώρα.
Λοιπόν, ανακατεύουμε. Κοιτάξτε πόσο εύκολο θα γίνει σε ένα λεπτό αυτή η κρέμα λεμονιού. Έχει. Αυτό είναι το ρου. Αντί για βούτυρο έχουμε βάλει, τι έχουμε βάλει, λάδι, γιατί το κάνουμε νηστίσιμο. Ωραία. Εντάξει. Τώρα, όπως είπα πριν, κρατάμε 2 με 2,5 κούπες ζωμό από το ταψί που βάλαμε με αφότου μαγειρευτεί. Εντάξει, το έχω πάρει από το ταψί εδώ που βλέπετε. Και είμαστε σε υψηλή θερμοκρασία. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα, με το που αρχίσει να βγάζει λίγες μπουρμπουλήθρες, δηλαδή να κάνει λίγο πλουπ, τώρα δηλαδή, θα ρίξουμε μέσα δηλαδή το ζωμό, όλο μαζί έτσι, και θα το ανακατέψουμε τώρα. Αυτό τι θα γίνει τώρα. Αυτό είναι μια σάλτσα κρέμα λεμονιού, η οποία με το που πάρει μια βράση θα αρχίσει να δένει και θα αγκαλιάσει πολύ ωραία τα κολοκυθάκια, χωρίς λιπαρά, με το ελαιοναδάκι του, και θα ενισχύσουμε τη γεύση με το λεμόνι που έχω βάλει στην κάρτα. Είναι ένα λεμόνι. Εσείς θα ρυθμίσετε ανάλογα με το πόσο όξινο θέλετε να είναι, να είναι η κρέμα, την τελική της μορφή. Μπορεί να βάλετε και 1,5 λεμόνι, άμα σας αρέσει πάρα πολύ ξύνο. Οπότε τελειώνουμε εδώ με λεμόνι και λίγο ψιλοκομμένο μάραθο. Αυτό θα αρχίσει να πίζει και η κρέμα θα είναι σαν και αυτή. Καλή σας όρεξη. Καταπληκτικό. Δεν έχει μείνει πολύ κρέμα. Εντάξει, θα βάλουμε λίγο εδώ έτσι. Καταπληκτικό.